Στις 7 η ώρα το απόγευμα λοιπόν εδώ στην Θηβών, στην Νίκαια, σε ένα πολύ κεντρικό σημείο όπου ακόμα η αγορά ήταν ανοιχτή, υπάρχουν και πιο πάνω βενζινάδικα και άλλα μαγαζιά. Λοιπόν, ένα γεωταχή αυτοκίνητο προσέγγισε το βενζινάδικο το οποίο βλέπετε ακριβώς από πίσω μου. Υπάρχουν ακόμα και οι κορδέλες που είχε τοποθετήσει η αστυνομία προκειμένου να ξεκινήσει την έρευνα αφού το έγινε γνωστό το περιστατικό και στις αρχές. Ένα αυτοκίνητο λοιπόν προσέγγισε το πρατήριο υγρών καυσίμων και ξεκίνησε να ανοίγει πύρη κατά δύο ανδρών. Ο ένας ήταν ο σύζυγος, κατά πληροφορίες, της ιδιοκτήτριας του συγκεκριμένου βενζινάδικου. Ο άλλος ήταν υπάλληλος, φίλοι μεταξύ τους. Ξαφνικά λοιπόν δέχθηκαν πυρά. Ο ένας στο κεφάλι, το πιο σοβαρό περιστατικό, όπου δυστυχώς έχασε και τη ζωή του ο άνδρας αυτός, και ο άλλος στο χέρι. Και οι δύο μεταφέρθηκαν στο Αττικόν. Εκεί λοιπόν οι γιατροί διαπίστωσαν το θάνατο του πρώτου άνδρα, του συζύγου της ιδιοκτήτριας, και ιδιοκτήτη και ο ίδιος του συγκεκριμένου βενζινάδικου, ενώ ο άλλος άνθρωπος ο οποίος τραυματίστηκε έχει ένα τραύμα στο χέρι το οποίο δεν εγκυμονεί κίνδυνο για τη ζωή του. Συνολικά οι αστυνομικές αρχές όταν ήρθαν εδώ εντόπισαν 5 κάλικες, μέχρι στιγμής τουλάχιστον δεν γνωρίζουμε, δεν υπάρχει πληροφορία ακόμα αν ο δράστης ο οποίος επέβαινε στο συγκεκριμένο όχημα ήταν ένας ή δύο. Το όχημα με το οποίο προσέγγισε ο δράστης το συγκεκριμένο βενζινάδικο, λίγα μέτρα πιο πέρα, συγκεκριμένα στο ύψος του Ρέντι, βρέθηκε καμένο. Εικάζεται από τις αρχές ότι μπορεί και να ήταν δικό τους τελικά και όχι κλεμμένο όπως αρχικά είχε γίνει γνωστό. Φυσικά, ο δράστης ή οι δράστες αγνοούνται αυτή τη στιγμή. Τράπηκαν προς άγνωστη κατεύθυνση. Δεν γνωρίζουμε αν έγινε αυτό ενώ ήταν πεζοί, δηλαδή αν έφυγαν πεζοί από το σημείο, ή τους περίμενε κάποιο άλλο όχημα ενδεχομένως πιο κάτω για να απομακρυνθούν από το σημείο. Πρόκειται για μια τραγωδία, πρόκειται ωστόσο και για ένα μαφιόζικο χτύπημα σύμφωνα με τις αρχές. Εκτιμούν ότι πίσω από αυτό βρίσκονται επαγγελματίες, έτσι, διότι ένας παράγοντας ο οποίος παίζει πολύ σημαντικό ρόλο είναι η ώρα και το ότι είναι ένας πολυσύχναστος δρόμος εδώ στην Νίκαια. Οπότε σίγουρα ένας δεν θα μπορούσε να έχει προχωρήσει σε αυτή την επίθεση. Ελευθερία μου, εκεί που είσαι έχει και κάμερες ασφαλείας, υποθέτω. Δεν υπολόγισαν τίποτα. Το οργάνωσαν, ναι, το σχεδίασαν, πήγαν συντονισμένα. Φαίνεται, ναι, ότι ήταν πάνω από ένας και η αστυνομία ψάχνει και την ομάδα υποστήριξης, γιατί πήγαν και έκαψαν το αυτοκίνητο. Συνεπώς θεωρούν ότι πιθανότατα υπήρχε και ομάδα υποστήριξης, γι' αυτό και λειτουργήσαν έτσι γρήγορα. Μέρα κανονικότατα, με τον κόσμο έξω να κυκλοφορεί. Η Ελένη, η μακηγές μας, μου έλεγε ότι μένει εκεί κοντά και πέρασε. Υπήρχε πολύ μεγάλη κινητοποίηση από την αστυνομία και αναστάτωση στους κατοίκους. Και γιατί υπήρχε αυτά το βράδυ εκείνη την ώρα, Ευλαμπία, και να σκοτώνουν. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Έλα. Υπήρχε πάρα πολλοί κόσμος εκείνη την ώρα. Δηλαδή, σας λέω, απέναντι ακριβώς είναι μια κλινική, είναι ένα σούπερ μάρκετ. Εκείνη την ώρα λοιπόν τότε, όπου έγινε το συμβάν, σε 7 η ώρα, τίποτα, το απόγευμα, υπήρχε πάρα πολλοί κόσμος. Ούτε τον κόσμο, ούτε την κίνηση που υπάρχει, γιατί μιλάμε για τη Θηβών. Δεν είναι ένας μικρός δρόμος.